ο λόγος και πάλι σε σένα. Ευχαριστώ. Πάμε λοιπόν να δούμε τι έγινε ακριβώς χθες στην συνεδρία του Eurogroup, η οποία ασχολήθηκε με την Κύπρο, όπως αποκαλύπτεται όχι μόνο κατά τη διάρκεια της συνεδρίας, αλλά και σε μίνι συνεδρία αμέσως μετά την ολοκλήρωση των εργασιών του Eurogroup, πρώτα στις Βρυξέλλες. Τον ανταποκριτή μας Βαγγέλη Δεμήρη. Βαγγέλη, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι από τις Βρυξέλλες. Πράγματι ήταν μια πολύ δύσκολη συζήτηση για την κυπριακή οικονομία χθες το βράδυ στο Eurogroup, Νίκο. Όπως είπες και εσύ, είχαμε την τακτική συνεδρία της Ευρωζώνης. Συνέχεια χρειάστηκε να υπάρξει μια μίνι σύνοδος με τη συμμετοχή ορισμένων υπουργών οικονομικών. Μιλάμε για τον Γερμανό, τον Wolfgang Schäuble, τον κύριο Μοσκοβισή από τη Γαλλία, τον κύριο Γκρίλε από την Ιταλία, την κυρία Λαγκάρντ από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, αλλά και τον κύριο Ντράγκη από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, βέβαια με τη συμμετοχή του κύριου Σαρή. Εκεί δόθηκαν κάποιες διευκρινήσεις για το πώς θα προχωρήσει η ιστορία με το θέμα της αξιολόγησης της κυπριακής νομοθεσίας περί ξεπλήματος χρήματος. Και αυτό το λέω γιατί στη συνέντευξη που προηγηθεί ο κ. Ντάισεμπλουμ, ο επικεφαλής της Ευρωζώνης, για άλλη μια φορά, Πανίκο, για δεύτερη συνεχόμενη φορά στη συνεδρία στην Eurogroup, ουσιαστικά με τις ασαφείς δηλώσεις τις οποίες προέβη, μάλλον συγκεκριμένη εικόνα καλλιέργησε παρά έδωσε τις κρινήσεις και προσπάθησε να βασίσει αυτό το κλίμα που αβεβαιότητας που υπάρχει. Έτσι λοιπόν αυτό που είπε ο κ. Ντάισεμπλουμ στην τακτική συνέντευξη που είναι ότι η συγκεκριμένη συζήτηση ο ίδιος δεν είχε λάβει μέρος. Κατά τη δική του αντίληψη, όπως είπε, πρόκειται για ιδιωτική εταιρεία που θα εμπλακεί στο θέμα της αξιολόγησης. Ωστόσο, στη συνέχεια διευκρινίστηκε, και εδώ θα να σου πω ότι αυτό έχει να κάνει και με την κάλυψη και ικανοποίηση των συμφερόντων της Κύπρου. Μιλάμε ουσιαστικά για ένα μυστικό σύστημα σε ό,τι αφορά την αξιολόγηση της κυπριακής νομοθεσίας. Δηλαδή, θα έχουμε την Κεντρική Τράπεζα της Κύπρου, βέβαια θα έχουμε και τη Moneyval, την επιτροπή από το Συμβούλιο της Ευρώπης και βέβαια και την εμπλοκή του τομέα σε αυτό το μεικτό σχήμα που θα προχωρήσει. Βεβαίως όλα αυτά πλέον θα επιστρέφουν οι διαδικασίες. Μιλάμε για ξεκίνημα της διαδικασίας της αξιολόγησης στις 12 Μαρτίου και όπως είπε και ο κ. Σαρής στην δηλώση του αργά χθες το βράδυ, υπάρχει ελπίδα να ολοκληρωθεί όλη η διαδικασία μέχρι τα τέλη Μαρτίου. Βλέπουμε λοιπόν ότι είναι ξεκάθαρο, Πανίκο, ότι ουσιαστικά το θέμα της αξιολόγησης έχει αναβαθμιστεί σε προαπαιτούμενο. Ήταν ουσιαστικά η προϋπόθεση που είχε θέσει η Ευρωζώνη, ώστε παράλληλα να επιστρέφουν και οι διαδικασίες σε σχέση με το πρόγραμμα στήριξης της Κύπρου, ώστε όλα αυτά να κλείσουν κάποια στιγμή μέσα στο δεύτερο δεκαπενθήμα του Μαρτίου με ένα έκτακτο Eurogroup εδώ στις Βρυξέλλες. Έχουμε δει εδώ στην Λευκοσία τις δηλώσεις του κ. Ντάισεμπλουμ. Επέμενε να μην απαντά στην ουσία στις και πάλι επίμονες ερωτήσεις των δημοσιογράφων για το θέμα του ενδεχομένου κουρέματος κυπριακών καταθέσεων. Δηλαδή παρακολουθήσαμε το ίδιο σκηνικό ακριβώς με την προηγούμενη συνεδρία του Φεβρουαρίου. Νομίζω, Βαγγέλη, έτσι. Έχεις απόλυτα δίκιο, Πανίκο, και θα έλεγα ότι αυτή η στάση του Ντάισεμπλουμ, αν μπορεί να επιτραπεί και ένα σχόλιο, προκαλεί έντονα ερωτηματικά για τις υποθέσεις του επικεφαλής της Ευρωζώνης. Και δεν είναι ενδιαφέρον να σου πω ότι δεν είναι τυχαίο ότι σήμερα, και ουσιαστικά είχαμε αναφερθεί σε αυτά και χθες το βράδυ στο κεντρικό δελτίο του ΡΙΚ, υπήρχε σύμφωνα με γαλλικές διπλωματικές πηγές μια πρόθεση, ένα κοινό σχέδιο Γερμανίας, Φιλανδίας και Ολλανδίας, ώστε ουσιαστικά να υπάρχει αυτό το θέμα του κουρέματος των μεγάλων καταθέσεων. Δεν έχει διευκρινιστεί για ποιο ποσό μιλάμε, 100.000 ευρώ ή παραπάνω. Και ουσιαστικά είναι μια επιμονή που υπάρχει από κάποια κράτη-μέλη και ουσιαστικά έχει να κάνει με τις πιέσεις που ασκούνται στη Λευκοσία, που προφανώς για να αποσπάσουν κάποια ανταλλάγματα προς το τέλος της διαδικασίας της ολοκλήρωσης του προγράμματος στήριξης της Κύπρου. Έτσι λοιπόν βλέπουμε ότι υπάρχουν αυτές οι χώρες οι οποίες επιμένουν να θέτουν το ζήτημα αυτό. Ο κύριος Ντάισεμπλουμ για τους δικούς του λόγους δεν αποσαφηνίζει, δεν ξεκαθαρίζει, ουσιαστικά δεν καθησυχάζει με την ασάφεια που καλλιεργεί και γι' αυτό φτάσαμε σε αυτό το σημείο να υπάρχουν αυτές οι δηλώσεις, οι οποίες όπως είπα προκαλούν έντονα ερωτηματικά για τις υποθέσεις του κ. Ντάισεμπλουμ. Η αντίληψη είναι ότι θα συγκληθεί προς το τέλος του μήνα έκτακτο Eurogroup για συμφωνία επί του Κυπριακού Μνημονίου, έτσι περίπου να αναμένουμε, διότι να σου ομολογήσω ότι παρακολουθώντας τις δηλώσεις και τις απαντήσεις σε ερωτήσεις του επικεφαλής του Eurogroup, φαίνεται να άφησε ανοιχτό λίγο το ενδεχόμενο. Εμέσως και σαφώς η πρόθεση αυτή είναι. Αυτό το κλίμα καλλιεργούν οι πάντες, τόσο ο κύριος Ντάισεμπλουμ αλλά και οι υπόλοιποι υπουργοί οικονομικών της Ευρωζώνης. Αυτό που είπε ο κύριος από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα διευκρινίστηκε χθες ότι σήμερα, αύριο μεταβαίνει στη Λευκοσία η Τρόικα για να επιστρεφούν οι διαδικασίες σχέση με την ολοκλήρωση του προγράμματος. Στόχος είναι μέσα στο δεύτερο δεκαετημένο να συγκληθεί αυτό το Eurogroup ώστε να κλείσουν όλα αυτά τα ζητήματα. Αυτό είναι το χρονοδιάγραμμα στο οποίο λίγο πολύ φαίνεται πως έχουμε συμφωνήσει. Βεβαίως, όπως είπα, όλα αυτά θα εξαρτηθούν από το πώς θα πάει, πώς θα εξελιχθεί αυτή η αξιολόγηση της κυπριακής νομοθεσίας. Αρχίζει μέσα από τις 12 Μαρτίου που θα ξεκινήσουν οι σχετικές εργασίες και κατά πόσο είναι εφικτό όλα αυτά να ολοκληρωθούν μέχρι το τέλος Μαρτίου.
Μάλιστα. Να σε ευχαριστήσουμε πολύ, Βαγγέλη. Καλό μεσημέρι από την Λευκοσία και μεταφερόμαστε αμέσως στο Βερολίνο, στον ανταποκριτή μας Γιώργο Παπά, να δούμε, ίσως είναι λίγο πρόωρο βεβαίως, αν οι Γερμανοί ικανοποιούνται έστω μερικώς από αυτή την διευθέτηση για τον έλεγχο του ξεπλήματος βρώμικου χρήματος ή γενικότερα πώς είδαν την χθεσινή συνεδρία του Eurogroup. Ο Γιώργος Παπάς είναι στην τηλεφωνική μας γραμμή. Γιώργο, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι, Πανίκο. Θα έλεγα ότι εκείνο που κρατούν οι Γερμανοί, Πανίκο, είναι ένα βήμα που έγινε, ένα σημαντικό βήμα σε αυτή την κατεύθυνση από τη νέα κυβέρνηση, αυτή την αλλαγή δηλαδή με τη νέα κυβέρνηση. Για παράδειγμα, η ανταπόκριση της Süddeutsche Zeitung σήμερα από τις Βρυξέλλες έχει τον τίτλο «Η Κύπρος μπορεί να ελπίζει». Και μπορεί πλέον να περιμένει ότι σύντομα θα ληφθεί η απόφαση για ένα πρόγραμμα βοήθειας. Αυτό είναι το συμπέρασμα που βγάζει από το χθεσινό Eurogroup. Παραπέμπει στον πρόεδρο του Eurogroup που λέει ότι η επιδίωξη είναι μια οριστική απόφαση στα τέλη Μαρτίου. Στην ικανοποίηση που υπάρχει ότι υπάρχει αυτή τη στιγμή μια κυβέρνηση στη Λευκοσία με την οποία μπορεί η Τρόικα να εργαστεί και να διαπραγματευτεί. Αποδίδουν επίσης μεγάλη σημασία στο ότι ο νέος Υπουργός Οικονομικών της Κύπρου δήλωσε πως η χώρα είναι πρόθυμη να συζητήσει όλους τους όρους και τις προϋποθέσεις του δανείου, του προγράμματος. Βεβαίως η λίστα με τα προβλήματα μέχρι να φτιαχτεί το πρόγραμμα είναι μεγάλη. Είναι η περιστολή του υπερδιογκωμένου χρηματοπιστωτικού τομέα, είναι η αυστηρή έλεγχη για το μαύρο χρήμα και είναι και η ιδιωτικοποίηση κρατικών επιχειρήσεων, αναφέρει το συγκεκριμένο δημοσίευμα. Και επιπρόσθετα, Πανίκο, είναι και το θέμα του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, το οποίο θα πρέπει δηλαδή να πιστεί και να συμμετάσχει στο πρόγραμμα βοήθειας. Υπάρχει εκεί ένα θέμα και ίσως αυτό ήταν και ένα αντικείμενο, πρόσθετο αντικείμενο συζήτηση στην μήνυ αυτή σύσκεψη που πραγματοποιήθηκε μετά το χθεσινό Eurogroup. Και η συμμετοχή του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου είναι απαραίτητη προϋπόθεση για να μπορέσει να ψηφίσει ένα τέτοιο πρόγραμμα και η Γερμανική Βουλή. Τώρα, ένα μεγάλο ερώτημα που μπαίνει είναι πότε θα γίνουν όλα αυτά. Αν ο χρόνος που έχουμε μέχρι το τέλος Μαρτίου είναι αρκετός και για τον έλεγχο για το περί μαύρου χρήματος και για όλα τα υπόλοιπα, αλλά υπάρχει μια αισιοδοξία ότι σε αυτή την κατεύθυνση κινούμαστε. Και υπάρχει και μια πληροφορία ότι ο κ. Σαρίς είχε συνάντηση πριν από το Eurogroup, χθες και με τον Γερμανό Υπουργό Οικονομικών, τον κ. Σόιμπλε. Μάλιστα, ναι, αυτό έχει επιβεβαιωθεί. Να σε ευχαριστήσουμε πολύ, Γιώργο. Θα δούμε αν αλλάξει το κλίμα και αν θα μειωθούν οι επιθέσεις εναντίον της Κύπρου, ή αν η αντιπολίτευση τουλάχιστον θα παραμείνει στο ίδιο τέμπο εν ώψη εκλογών. Ευχαριστούμε πολύ, Γιώργο. Καλό μεσημέρι από τη Λευκοσία. Καλό μεσημέρι. Εμείς ερχόμαστε στο στούτιο. Είναι μαζί μας τρεις οικονομολόγοι. Ο Χάρης Σταυρινίδης, ο Αλέξανδρος Αποστολίδης και ο Μιχάλης Φλωρεντιάδης. Καλώς ορίσατε στο στούτιο. Είναι για να αναλύσουμε οικονομικά τα όσα συμβαίνουν. Να μου επιτρέψετε, για να μιλάμε με βάση δεδομένα και στοιχεία, να παρακολουθήσουμε και τι απάντησε ο κύριος Ντάισελμπλουμ, ανάλογα στον πώς τον προφέρουμε, στην διάσκεψη τύπου, όταν κυριολεκτικά για δεύτερη φορά από τις ανάληψεις των καθηκόντων του βομβαρδίστηκε από δημοσιογράφους για να αποκλείσει το ενδεχόμενο κουρέματος των κυπριακών καταθέσεων. Πάμε να δούμε ένα απόσπασμα τουλάχιστον από απαντήσεις του σε σχέση με την Κύπρο και τις κυπριακές καταθέσεις. The new Cypriot government has only very recently been installed. That we've only very recently met them and had first discussions. That today we were introduced to our new colleague who told us about the situation and their ambition and their willingness to work with the other colleagues in the Eurozone to work towards a solution. Work is to be done yet, and I hope that as soon as possible the Troika can travel to Nicosia and to seriously start the talks. And it is, as I said on our last meeting, our last press conference, my ambition to reach a political agreement in March. It is now March, but March has only just begun, so there's time yet. And all the other elements will have to be decided as soon as the institutions come back with a solution which is cooperative in reaching a feasible
and sustainable solution for Cyprus. So all the question on the elements will then be answered. And that is my answer to all these questions, I'm afraid. Αυτή ήταν η απάντηση του, όπως είπε, δυστυχώς σε όλες τις ερωτήσεις. Για να το διευκρινίσουμε, επειδή δεν ακούστηκαν οι ερωτήσεις, αυτή ήταν η απάντηση για το ενδεχόμενο κουρέματος των κυπριακών καταθέσεων. Δηλαδή, στην ουσία μη απάντηση, για να είμαστε απολύτως ειλικρινείς. Κύριε Σταυρινίδη, υπάρχει κανένας λόγος για να μην δίδεται η διαβεβαίωση που ζητούμε και που ήταν στόχος μας πριν από το Eurogroup? Δυστυχώς ο στόχος αυτός δεν επετεύχθη. Δηλαδή ακόμα και σήμερα ζούμε σε καθεστώς αβεβαιότητας. Γι' αυτό δυστυχώς επηρεάζει το τραπεζικό μας σύστημα, επηρεάζει τους ξένους οι οποίοι χρησιμοποιούν ως έδρα την Κύπρο, επίσης επηρεάζει και δυνητικούς νέους επενδυτές που θα μπορούσαν να έρθουν στην Κύπρο. Δυστυχώς αυτός ο στόχος δεν έχει επιτευχθεί. Εγώ, όπως έβλεπα στη συνάντηση του Eurogroup, υπήρχαν 4 στόχοι. Ο πρώτος ήταν να επιβεβαιωθεί ότι δεν υπάρχει κούρεμα καταθέσεων. Ο δεύτερος ήταν ο έλεγχος για το ξέπλυμα βρώμικου χρήματος. Αυτός έχει επιτευχθεί. Ο τρίτος είναι οι ιδιωτικοποιήσεις. Ούτε σε αυτόν τον τομέα έχουμε ξεκάθαρη άποψη. Και επίσης ο τέταρτος... Έχουμε ξεκάθαρη θέση ότι εμείς δεν θέλουμε ιδιωτικοποίηση. Εμείς δεν θέλουμε, αλλά μόλις ακούσατε τον κύριο Ντάισεμπλουμ να λέει ότι on other elements, λέει, σε άλλα στοιχεία θα εξαρτηθεί κατά πόσο θα υπάρξει συμφωνία για να είναι βιώσιμο το χρέος. Τι σημαίνει αυτό? Στο μυαλό μου εμένα αφήνει ξεκάθαρες υπόνοιες. Πρώτον, για ιδιωτικοποίησεις ή μετοχοποίησεις, όπως θέλετε πείτε το. Και δεύτερον, αφήνει ανοιχτό το κούρεμα καταθέσεων. Λοιπόν, πρέπει να πούμε εδώ ότι η Ολλανδία, από την οποία κατάγεται ο κύριος Ντάισεμπλουμ, δεν θέλω να το προσωποποιήσω το θέμα, αλλά η Ολλανδία είναι ανταγωνιστική χώρα όσον αφορά στην παροχή διεθνών δραστηριοτήτων. Επίσης, άρα θέλει να μας πάρει αυτά που λένε ότι εμείς παρανόμως έχουμε. Δεν είναι παράνομα που έχουμε αυτές τις δραστηριότητες. Που λένε, ναι, που λένε. Μα όταν το λένε πρέπει να το αποδεικνύουν κιόλας. Η Ολλανδία έχει παρόμοιο χαρακτήρα φύσης εργασιών. Μη σας πω και τον ίδιο. Οπότε, όπως επίσης και το Λουξεμβούργο. Δηλαδή, πρέπει να καταλάβουμε ότι δυστυχώς βρεθήκαμε σε δύσκολη θέση τώρα και δεχόμαστε από παντού πειρά. Γι' αυτό εμείς πρέπει να είμαστε ψύχρεμοι, πρέπει να πάμε σε διαπραγμάτευση στην οποία θα πρέπει να αντέξουμε αυτές τις πιέσεις. Αλλιώς θα έχουμε δυστυχώς χειρότερες. Σας διέκοψα για τον τέταρτο στόχο. Είχα πει για το χρονοδιάγραμμα. Αυτό φαίνεται να υλοποιείται, να φαίνεται ότι υπάρχει συμφωνία, ότι θα πραγματοποιηθεί στα μέσα Μαρτίου. Αλλά για μένα δεν είναι σημαντικό αυτό το χρονοδιάγραμμα. Το σημαντικό είναι ποια θα είναι τα μέτρα, ποιες θα είναι οι παραμέτροι αυτοί. Δηλαδή, αν μου αφήνεις ανοιχτό το κούρεμα καταθέσεων, έστω και για 15 μέρες, αυτό σημαίνει αιμορραγία του τραπεζικού μας συστήματος. Κάθε ώρα, κάθε μέρα που περνά, που αφήνεις αυτόν τον παράγοντα ως μη καθορισμένο, είναι για μένα ένα τεράστιο πλήγμα και δεν πρέπει να το υποτιμούμε. Οπότε, εγώ βλέπω ότι η αλληλεγγύη μεταξύ των εταίρων δεν είναι καν αλληλεγγύη. Είναι, πώς να το πούμε, αλληλοεξόντωση. Δυστυχώς δεν θεωρείτε ότι είναι επαρκής διαβεβαίωση προς τους ξένους η δήλωση του Υπουργού Οικονομικών σε όλα τα διεθνή μέσα ενημέρωσης ότι είναι ανοησία αυτό και ουδέποτε θα το αποδεχθούν? Είναι ένας παράγοντας ο οποίος, ας το πούμε, καθησυχάζει λίγο, αλλά δεν διαγράφει τους φόβους. Οι ξένοι δεν ακούν μόνο τον Υπουργό μας των Οικονομικών, ακούν και τις πληροφορίες που παίρνουν από τα άλλα δελτία ειδήσεων. Και πρέπει να σας πληροφορήσω, επειδή έχω επαφή συνεχώς με το εξωτερικό, οι ειδήσεις οι οποίες συνεχώς φτάνουν στα αυτιά των ξένων είναι αρνητικές. Πάρα πολύ αρνητικές. Θα διαφωνούσα πλήρως με το τελευταίο. Η Ευρώπη είναι πάντα ένα μπαζάρι.
Πήγαμε στον πρώτο πόλεμο, στην πρώτη μας μικρή μάχη. Όταν τελειώσει ο πόλεμος θα ξέρουμε αν όντως είναι σοβαρό ή όχι το θέμα των κουρέματος καταθετών. Να διευκρινίσουμε, αν επιτρέπετε, μιλούμε για πάνω από 100.000 για να μην ανησυχεί ο κόσμος και μιλούμε για ξένους επενδυτές. Εγώ θεωρώ αρχίσαμε τη διαδικασία. Τώρα, εάν όντως είναι αληθινά στο τραπέζι ή όχι, θα φανεί νομίζω στις μέρες. Ξέρετε πόσα δισεκατομμύρια έχουν φύγει τις τελευταίες μέρες? Εγώ θεωρώ ότι... Το γνωρίζετε αυτό? Βεβαίως όμως. Εγώ θεωρώ ότι ακόμα είμαστε σε αρχή μιας διαδικασίας. Βάλει κάθε πλευρά τις θέσεις της και θα φανεί πολύ γρήγορα ποιες θέσεις είναι σοβαρές ή ποιες θέσεις είναι διαλλάξιμες. Να πω κάτι, κύριε Αποστολίδη, να κάνω μια παρέμβαση εδώ. Παρακολουθώ τις παρεμβάσεις σας σε μέσα κοινωνικής δικτύωσης και την διαμάχη σας που είχατε με τον ανταποκριτή των Financial Times στις Βρυξέλλες σε σχέση με την διαρροή αυτού του εγγράφου περί κουρέματος καταθέσεων. Εσείς θεωρούσατε ότι ούτε καν θα έπρεπε να το δώσει στην δημοσιότητα, αν κατάλαβα καλά από την έντονη συζήτηση. Εγώ πιστεύω ότι να θυμηθούμε κάπως πώς έρχεται η Ευρώπη σε έναν συμβιβασμό. Αρχίζουν όλοι να δούμε πρόσφατα το ευρωπαϊκό προϋπολογισμό. Είπαν όλοι ότι θα κάνουμε, δεν θα αυξηθεί, θα αυξηθεί κατά 10% και βρήκαν μια συμβιβαστική λύση που ήταν πολύ μακριά από τις αρχικές καταθέσεις όλων των πλευρών. Εγώ λέω στη διαδικασία του επίτευξης του μνημονίου θα δούμε ακριβώς ποιες είναι κόκκινες γραμμές και ποιες όχι. Αυτή τη στιγμή φαίνεται ότι κάποια άτομα, κάποιοι εταίροι όντως έχουν ιδέα κουρέματος των ξένων καταθέσεων, για να υπολογίσουμε των ξένων πάνω από 100.000, σαν μία από τις ιδέες τους. Θα φανεί πόση αντίσταση θα βάλουν στην συμφωνία του ολοκληρωτικού μνημονίου, αν όντως είναι σοβαρή αντίσταση ή απλώς είναι ένας τρόπος για παζάρι πιθανόν για να αυξήσουμε τον εταιρικό φόρο. Δηλαδή η Ευρώπη είναι πάντα ένα παζάρι, ώστε μπορεί να είναι κάτω στο τραπέζι επειδή είπαμε όχι στον εταιρικό φόρο. Αν δείξουμε, παραδείγματος χάρη, να είμαστε διαλλακτικοί στο ένα, μπορεί να εξαφανιστεί το άλλο. Είδατε πόσο γρήγορα εξαφανίστηκε το θέμα να ελεγχτούν οι καταθέσεις με έναν οίκο, αλλά δεν ξέρουμε ποιος θα είναι. Το ξέπλυμα, ναι. Υπάρχουν θέματα που η Ευρώπη είναι διαλλακτική. Δεν είμαστε σίγουροι αν εξαφανίστηκε. Θα δούμε από τις αντιδράσεις στη Γερμανία σήμερα. Σήμερα αρχίζει η μάχη. Αυτή η κυβέρνηση τουλάχιστον πήγε στη μάχη. Η προηγούμενη κυβέρνηση στους τελευταίους 9 μήνες δεν πήγε στη μάχη. Να διευκρινίσουμε και κάτι άλλο, κύριε Φλωρεντιάδη, για να καταλαβαίνουν και οι τηλεθεατές μας, να ομολογήσω ότι ήταν κάτι που συζητούσαμε πριν την έναρξη αυτής της εκπομπής. Όταν μιλάμε για κούρεμα καταθέσεων, αυτό που φαίνεται να ενθαρρύνεται είναι μια φορολογία των καταθέσεων, αυξημένη των καταθέσεων πάνω από 100.000, έτσι, δηλαδή να μην νομίζει κανένας ότι θα πάνε να του πάρουν τα λεφτά από την τράπεζα. Να σας πω εξής παράδοξο. Εγώ πιστεύω ότι αυτή η κουβέντα για το κούρεμα καταθέσεων είναι περισσότερο, βέβαια είναι προσωπική εκτίμηση αυτό, είναι περισσότερο ως μοχλός πίεσης που ασκείται πάνω μας. Δηλαδή βλέπουμε ότι υπάρχει μια διαπραγμάτευση 8-9 μηνών και ίσως οι Ευρωπαίοι να έχουν πει αν αφήσουμε τους Κύπριους έτσι θα πάρουν αυτή τη διαπραγμάτευση για χρόνια. Δηλαδή να μην υπογράψουν ποτέ μνημόνιο. Δεν ξέρω αν έπαιξε και αυτό ρόλο σε αυτή την κουβέντα. Να σας πω και το εξής, ότι όλες αυτές οι διασώσεις και μεγάλο κομμάτι της κρίσης της Ευρωζώνης έγινε γιατί πρέπει να διαφυλαχθεί η χρηματοπιστωτική σταθερότητα. Γιατί πρέπει να γλιτώσουν οι τράπεζες και γιατί να γλιτώσουν οι τράπεζες, επειδή όταν καταρρεύσουν τράπεζες δημιουργείται πρόβλημα πολύ μεγαλύτερο από δηλαδή χρειάζεται να διασωθούν οι τράπεζες. Άρα εγώ το βρίσκω έτσι λίγο παράδοξο να έχουμε ιδέες ότι θα έρθουν με πολύ επιθετικές ιδέες για κουρέματα καταθέσεων, γιατί αυτό θα φέρει αποσταθεροποίηση μεγάλη. Τι επιδιώκουν και μέσα από αυτή τη σιωπή τους είδαμε, σας λέω, αν δεν ήξερε κάποιος τα ερωτήματα που είχαν τεθεί στον επικεφαλής του Eurogroup, θα διερωτάται ποια ήταν η ερώτηση, διότι για άλλα πάντως και το ίδιο έγινε και στο προηγούμενο Eurogroup και πάλι με τον ίδιο. Να σας πω όμως και τι γίνεται, δηλαδή δεν θέλω να πω ότι είναι και μηδενικός ο κίνδυνος, γιατί δεν θα γίνει, γιατί η Ευρώπη βρίσκεται ακριβώς σε μια κατάσταση προβληματισμού, πώς θα βρει επιπρόσθετα λεφτά για να γίνουν αυτές οι διασώσεις. Και φαίνεται ότι
τα πάντα είναι στο τραπέζι σε αυτή τη διαδικασία για να βρούμε, γιατί σκέφτονται ότι επίσης από την πλευρά τους ότι δεν πρέπει να επιμεριστεί όλο το βάρος ο φορολογούμενος και αναζητούν και αυτοί τρόπους με το πώς θα μοιράσουν το βάρος και σε άλλες κατηγορίες. Είτε αυτοί είναι επενδυτές σε τράπεζες, είτε αυτοί είναι επενδυτές σε αξιόγραφα. Τώρα αυτό με τους καταθέτες είναι ένα καινούριο στοιχείο και αναμένει να δούμε πώς θα το επεξεργαστούν. Αλλά εμένα θα μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση αν υπήρξαν επιθετικά βήματα, δηλαδή εγώ το maximum που βλέπω, να σας πω έτσι, βάλει την προσωπική μου, είναι ένας μικρός φόρος πάνω στις καταθέσεις. Αυτό βέβαια είναι προσωπική εκτίμηση. Βλέπουμε διάφορες προτάσεις να υπάρχουν, αλλά αυτές νομίζω είναι περισσότερο έτσι για προβληματισμό. Αυτές τις εμπνεύσεις Ολάντ, φόρος των πλουσίων, ας πούμε, κάτι... Δεν ξέρω, αυτά είναι ότι υπάρχει ένας προβληματισμός γενικός, πού θα βρούμε λεφτά για να προχωρήσουν αυτές οι διασώσεις και αυτά τα πακέτα διάσωσης. Το επιχείρησε ο Ολάντ και σηκώθηκαν όλοι οι πλούσιοι και έφυγαν από την... τη Γαλλία, έτσι. Κηρύχθηκε παράνομο ο φόρος. Είμαστε σε μια διαδικασία προβληματισμού, αλλά θα ξανατονίζω. Το βρίσκω παράξενο ότι πολλές από αυτά τα πακέτα διάσωσης είναι για να διασφαλίσουν τη χρηματοοικονομική σταθερότητα. Δεν μπορώ να πιστέψω ότι θα έρθει, όπως έχει πει και ο ίδιος ο Υπουργός μας, να πράξει αυτοχειρία η Ευρωπαϊκή Ένωση και να έρθει με ένα πολύ επιθετικό τρόπο και να πει, ξέρω εγώ, όλες οι καταθέσεις σας ή ένα μεγάλο κομμάτι των καταθέσεων σας. Αυτό δεν με βρίσκει ότι είναι μέσα στα πιθανά σενάρια. Αν επιτρέπετε, επειδή πολύ σωστά έχετε βάλει 4 λόγους, νομίζω υπήρχαν και 2 διακαείς πόθους που δυστυχώς φαίνεται είναι εκτός του τραπεζιού στις συζητήσεις των Ευρωπαίων εταίρων μας. Πρώτος είναι ο απευθείας στήριξη στον τραπεζικού τομέα από τον μηχανισμό στήριξης. Αλλά αυτό είναι ευρύτερο θέμα. Ναι, αλλά δεν έχει ακουστεί καθόλου. Θα περίμενες ότι αν ήταν στο τραπέζι τουλάχιστον θα είχε ακουστεί. Και ο δεύτερο ήταν τι θα γίνει με το άμεση ανάγκη για 1,4 δισεκατομμύρια τις 3 του Ιούνιου, που είναι το πρώτο μεγάλο κομμάτι χρέους που λύγει στις 3 του Ιούνιου, όπου πρέπει να πληρώσουμε ή να ξαναδανιστούμε 1,4 δισεκατομμύρια. Καλά, δεν πρέπει να ελπίζουμε ότι θα έχει τελειώσει το θέμα μέχρι τις 3 του Ιούνιου και θα πάρουμε την πρώτη δόση. Ναι, ελπίζουμε ότι θα τελειώσει. Απλώς θα έλεγα, αν με ρωτούσετε πριν, τι θα ήταν το πιο απίθανο σενάριο για την Κύπρο, θα έχει τα 4 σημεία και αυτά τα 2. Αυτό θα ήταν το ιδανικό σενάριο για την Κύπρο. Υπάρχουν 2 θέματα. Εγώ νομίζω ότι πρέπει, όντως είναι καλή διαπραγμάτευση και την υποστηρίζω. Αλλά διαπραγματευόμαστε αυτό το μνημόνιο εδώ και 8-9 μήνες. Τώρα υπάρχουν 2 κινδύνοι άμεσοι στον ορίζοντα. Ο ένας είναι αυτός που λέει ο Αλέξανδρος για τα χρεόγραφα που λήγουν τον Ιούνιο και τον Ιούλιο και χρειάζονται άμεσα, γιατί μετά θα πάμε σε καταστάσεις χρεοκοπίας. Και επίσης, όσο προχωρά ο χρόνος, βρίσκω ότι πάμε για όλο ένα πιο κοντά στις γερμανικές τις εκλογές, στις οποίες θα γίνει ένα ποδόσφαιρο και η μπάλα θα είναι η Κύπρος εκεί, για να θα γίνει εσωτερικό πολιτικό θέμα. Άρα νομίζω πρέπει να γίνει. Αν έχει Ιταλούς μέσα, οπότε θα μας ξεχάσουν εμάς. Μην κάνουμε λάθη. Αυτό είναι ένας πόθος. Εγώ νομίζω τώρα χρειαζόμαστε εμείς πολύ πιο άμεσα και πολύ πιο επιγόντως λεφτά παρά η Ιταλία. Άρα εγώ νομίζω είναι και αυτό κάτι που πρέπει να σκεφτούμε, ότι πρέπει να αποφύγουμε το ενδεχόμενο να γίνουμε θέμα σε αυτές τις εκλογές. Κύριε Σταυρινίδη, να θέσω και μια άλλη παράμετρο στην συζήτηση. Κάποιοι λένε, και το βλέπω επίσης στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης όταν συζητούν οι οικονομολόγοι, ότι όλος αυτός ο θόρυβος γίνεται για να συμμετάσχουν και άλλοι στην διαδικασία της κυπριακής λύσης. Μάλιστα ελέγχθη ότι Ρώσοι και Βρετανοί είναι έτοιμοι να βάλουν και εκείνοι κάποια από τα κεφάλαιά τους. Αν βρούμε και κάποιους άλλους, τότε μπορεί να είναι πιο εύκολα τα πράγματα. Μπορεί να τα λέω πολύ απλοϊκά και να διαφωνείτε κιόλας, ή έτσι να είναι η κατάσταση. Δεν διαφωνώ καθόλου. Απλά πριν σας απαντήσω να δώσω μια διευκρίνηση για αυτά που είπα πριν, ίσως να μην έγινε αντιληπτός. Δεν είπα ότι. Δεν θέλω να συμφωνείτε σε όλα. Μετά θα ήταν παράδοξο. Απλώς θέλω να το διευκρινίσω, διότι ίσως να μην το διατύπωσα σωστά. Δεν είπα ότι δεν γίνεται παζάρι με το κούρεμα. Εγώ δεν το θεωρώ ότι είναι εφικτό. Θα ήταν καταστροφικό και για την ίδια την Ευρώπη. Θα δώσει λάθος μηνύματα. Αυτό που λέω εγώ είναι ότι κάθε μέρα που αυτό το θέμα αφήνει ανοιχτό, μας δημιουργεί πληγές. Αυτό είναι. Τίποτα άλλο. Λοιπόν,
Και αυτό θα χρησιμοποιηθεί βέβαια ως μοχλός πίεσης για το φόρο, για το ποιοι θα συμμετέχουν. Όπως είπατε, θέλουν να συμμετέχει και η Ρωσία. Γι' αυτό, όπως ελέγχθηκε και πριν, αυξάνουν τον κίνδυνο οι εταίροι μας, εντός εισαγωγικών θα το βάλω. Και αυξάνοντας τον κίνδυνο, δημιουργούν ανησυχίες πλέον και στους Ρώσους, οι οποίοι είναι άμεσα, ας το πούμε, συνδεδεμένοι με τις καταθέσεις τους στο Κυπριακό Τραπεζικό. Αυτό ακριβώς θέλουν. Το θέλουν, ναι, θα γίνει. Εγώ πιστεύω ότι θα γίνει. Να πιέζουν τους Ρώσους για να συμμετάσχουν με όσο το δυνατόν μεγαλύτερο ποσοστό σε αυτή τη διαδικασία. Συμφωνώ μαζί σας ότι ναι, θα τους πιέσουν για να συμμετέχουν, διότι και, αν κοιτάξετε λίγο τη λογική στο κούρεμα καταθέσεων, ποια είναι. Λέει στους ξένους και πάνω από 100.000. Και ποιους φωτογραφίσει. Δεν είναι τους Κύπριους. Κατά κύριο λόγο, έτσι. Σωστά, κύριε Αποστολή, θα σκεφτόμαστε. Δεν είμαι οικονομολόγος, είμαι οικονομικός ιστορικός, αλλά δεν ειδικεύομαι στην Αγγλία, στη Ρωσία, αλλά πρέπει να δούμε και οι ίδιες οι χώρες τι περνάνε. Αυτή τη στιγμή η Αγγλία έχει μειωθεί η πιστοληπτική ικανότητα της για πρώτη φορά σε πάρα πολύ καιρό. Έχει μεγάλα προβλήματα και περνάει δραματικά σημαντικά μέτρα για να μειώσει το έλλειμμα της. Δεν θεωρώ ότι μπορεί αυτή τη στιγμή να κάνει ένα μεγάλο δάνειο, μπορεί ένα ποσό συμβολικό, ναι. Η Ρωσία μόλις έχει ειδικοποιήσει τον τραπεζικό της τομέα. Δηλαδή όσα κομμάτια των τραπεζών είχε η κυβέρνηση, τα έχει δώσει πίσω στην αγορά. Ώστε να έρθει να κρατικοποιήσει το δικό μας τραπεζικό τομέα, νομίζω είναι εκτός της πορείας της πραγματικότητας της Ρωσίας. Δεν σημαίνει ότι δεν θα είναι μέλος ενός σχεδίου με συμβολικά ποσά, αλλά πρέπει να δούμε ότι και οι δύο χώρες έχουν σοβαρά προβλήματα με τα δημοσιονομικά τους ελλείμματα και μάλιστα η Ρωσία παίρνει μια κίνηση που εμείς αυτή τη στιγμή λέμε ότι δεν θέλουμε να πάρουμε. Άρα πού να απευθυνθούμε. Εντάξει, πρέπει να κοιτάξουμε όλες τις λύσεις που έχουμε μπροστά μας. Είναι όλες επώδυνες, θα διαλέξουμε αυτή που είναι καλύτερη. Αλλά δεν υπάρχει μαγικό ραβδάκι. Δεν υπάρχει λύση όπου δεν θα είναι επώδυνη. Κύριε Φλωρεντιάδη, συμφωνείτε ή υπάρχει πρόβλημα? Συμφωνώ με εκείνο που εγώ νομίζω ότι οι λύσεις θα είναι επώδυνες. Πρέπει να το αναγνωρίσουμε αυτό και αναζητώντας τη μαγική λύση πιστεύω ότι εξαπατούμε κατά κάποιον τρόπο τον εαυτό μας. Δυστυχώς θα είναι επώδυνες. Εγώ εκείνο που ανησυχώ λίγο είναι ότι ελπίζω να προλάβουμε το τέλος του Μαρτίου, γιατί μετά, εάν καθυστερήσουμε, αλλά το τέλος του μήνα το έχουμε ακούσει δυστυχώς πολλές φορές και δικαιούμαστε να είμαστε και λίγο δυσπιστοί, γιατί έχουμε ακούσει για τέλος Νοεμβρίου, τέλος Δεκεμβρίου. Να μην σας επαναλάβω. Να περιμένουμε το Σόιμπλε να κάνει κάποια δήλωση που φαίνεται ότι ξέρει καλύτερα από όλους τι γίνεται. Δεν ξέρω τι θα πει και το γερμανικό το Υπουργείο Οικονομικών. Βέβαια βλέπω επίσης ως πρόβλημα ότι προερχόμαστε είναι πολύ σύντομα μετά από την προεκλογική περίοδο. Είχαμε εκλογές, προεδρικές εκλογές, είναι οι σημαντικότερες εκλογές στην Κύπρο και ήταν μια περίοδος όπου οι υποψήφοι δεν ήθελαν να πάθουν όπως ο κύριος Μόντι στην Ιταλία που έκανε το καλό παιδί και έκανε τις μεταρρυθμίσεις και είδαμε τι έπαθε στις κάλπες. Άρα βλέπω αυτό το στοιχείο πολύ έντονα, ότι υπάρχει ο φόβος ότι εάν ακολουθείς πολύ πολιτική του καλού παιδιού, τότε θα τιμωρηθείς πολύ αυστηρά από τους ψηφοφόρους. Και βλέπω ότι είναι και αυτό μέσα στο δύσκολο της υπόθεσης για να βρεθεί κάποιος συμβιβασμός. Μάλιστα. Να πάμε στο θέμα των ιδιωτικοποιήσεων, το αναφέρετε μόνο εσείς, αλλά να κάνουμε μια μικρή που έχει σχέση με αυτή την ερώτηση. Είναι στην τηλεφωνική μας γραμμή ο συνάδελφος Γιώργος Αβραάμ. Βρίσκεται, αντιλαμβάνομαι, έξω από το Υπουργείο Οικονομικών, όπου αρχίζουν σε λίγο νέες επαφές της Τρόικας με διευθυντές ημικρατικών οργανισμών. Ελέγχουν τα περιουσιακά στοιχεία των ημικρατικών οργανισμών της Τρόικας και ενημερώνονται για τα περιουσιακά στοιχεία αλλά και για την πορεία τους. Γιώργο, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι και στους φιλοξενούμενους σου. Λοιπόν, βρισκόμαστε όντως στο Υπουργείο Οικονομικών. Έχει ξεκινήσει η δεύτερη μέρα επαφών ημικρατικών οργανισμών με κλιμάκιο της Τρόικας. Να υπενθυμίσω ότι το κλιμάκιο απαρτίζεται από δύο μέρη της Ευρωπαϊκής Επιτροπής και από δύο μέρη του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Είναι καθαρά τεχνοκρατικό το θέμα που άσκεται βασικά της κάθε συνάντησης. Δεν μπαίνουν καθόλου σε πολιτικό επίπεδο η συζήτηση.
υπάρχουν δηλώσεις, έχουν δει δηλώσεις από τον Γενικό Διευθυντή της Αρχής Ηλεκτρισμού Κύπρου, Στέλνη Φιλιανού, ο οποίος νωρίτερα συναντήθηκε με το κλιμάκιο της Τρόικας. Να αναφέρω πανίτσχο τις δηλώσεις του κ. Φιλιανού. Η συνάντηση ήταν καθαρά συλλογή πληροφοριών για την κατάσταση του οργανισμού μας, για τη σημερινή οικονομική κατάσταση, τα μελλοντικά σχέδια, τον τρόπο που εργάζεται η Αρχή Ηλεκτρισμού Κύπρου, τον νόμο που διέπει τη λειτουργία της Αρχής Ηλεκτρισμού. Ήταν, όπως είπε, καθαρά ενημερωτικός ο χαρακτήρας. Εμείς από πλευράς μας δώσαμε όλες τις πληροφορίες που μας ζητήθηκαν και ήδη έχουν αντιληφθεί περισσότερο τα πράγματα όσον αφορά την Αρχή Ηλεκτρισμού Κύπρου και ιδιαίτερα το ρόλο που επιτελεί στην κυπριακή οικονομία. Όλα αυτά ήδη συζητήθηκαν μέσα σε πνεύμα φιλικό. Διευκρίνησε πάντως πανίτσο και αναλύθηκαν στους τεχνοκράτες της Τρόικας θέματα όπως το αναπτυξιακό πρόγραμμα, οι διατιμήσεις στις τιμές του ηλεκτρικού ρεύματος καθώς και το πλάνο για την επόμενη πενταετία όσον αφορά τα αναπτυξιακά σχέδια. Ρωτήθηκε πάντως αν αναμένεται ότι θα πραγματοποιηθεί νέα συνάντηση στο προσεχές μέλλον. Ο ίδιος είπε αν και εφόσον χρειαστούν προκύψει θέμα οποιασδήποτε διευκρινήσεις ή αν έχουν οποιασδήποτε ερωτήσεις που θέλουν να υποβάλουν, δεν απόκειται το ενδεχόμενο να υπάρξει νέα συνάντηση. Ρωτήθηκε και για το ενδεχόμενο ιδιωτικοποίηση της Αρχής Ηλεκτρισμού Κύπρου. Από πλευράς του δεν θέλει να τοποθετηθεί, καθώς ως τεχνοκράτης που είναι δεν θέλησε να εκφέρει θέση επί του θέματος. Είναι, είπε, καθαρά θέμα πολιτικών ηγεσιών και του κράτους. Τώρα, αυτή τη στιγμή πάνω στον τρίτο όροφο του Υπουργείου Οικονομικών βρίσκεται σε εξέλιξη συνάντηση του Γενικού Διευθυντή της Αρχής Κρατικών Εκθέσεων με το κλιμάκιο που προανέφερα. Ακολούθως, εδώ στο Υπουργείο Οικονομικών έχουμε δει και τον Γενικό Διευθυντή του Ραδιοφωνικού Τμήματος Κύπρου, Θέμης Ενιστεριέους, ενώ στις 3 και 4 Πανίσκο συνάντηση θα έχει η αναπληρώτρια Γενική Διευθύντρια του Οργανισμού Ανάπτυξης Γης με το κλιμάκιο της Τρόικας και στις 4:30 η ώρα ο Γενικός Διευθυντής του Χρηματιστηρίου Αξιών Κύπρου θα έχει μισή ώρα συνάντηση με το κλιμάκιο της Τρόικας, ο κ. Νόντας Μεταξάς. Ενώ να επαναλάβω κλείνοντας ότι σύμφωνα και με τις χθεσινές πληροφορίες που μεταδώσαμε στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων του σταθμού, έχουν παραδώσει οι ληξιατικοί οργανισμοί ένα μεγάλο φάκελο, το οποίο ήταν το ερωτηματολόγιο που είχε φτανεί για να συμπληρωθεί, αφορά 3 μεγάλες και σημαντικές ενότητες βάψονται των οικονομικών δεδομένων του κάθε οργανισμού, ενώ σε αυτές περιπτώσεις από οργανισμούς ζητούνται και στοιχεία όσον αφορά την ακίνητη ιδιοκτησία των οργανισμών, τα δάνεια, τα συνταξιοδοτικά, τα ταμεία προνοίας, ποιος χορηγεί τα δάνεια, για ποια είναι τα κέντρα λήψης αποφάσεων, όσον αφορά θέματα διαφάνειας, ποιος το λαμβάνει, ποιος έχει τον τελευταίο ρόλο και ποιες ομάδες συστήνονται για να γίνουν οι πραγωγές και οι προσλήψεις, αν οι προσλήψεις γίνονται με βάση εξετάσεων ή με διαφορετική μορφή, γιατί γίνονται με αυτόν τον τρόπο κλπ. Αυτό εκτιμάται ότι θα γίνει και σήμερα. Έχω δώσει ήδη τις δηλώσεις του Γενικού Διευθυντή της Αρχής Ηλεκτρισμού Κύπρου. Αντιλαμβάνεστε γιατί ότι οι μέρες είναι δύσκολες, ενώ σύμφωνα με την πληροφόρηση που είχαμε σήμερα το πρωί από πλευράς Αρχής Λιμένων, υπάρχει έτσι αγωνία όσον αφορά τους εργαζόμενους της Αρχής Λιμένων Κύπρου και βεβαίως όλους τους εργαζόμενους του συνδικαλιστικούς οργανισμούς. Ενώ κλείνοντας να πω ότι σε πολλές περιπτώσεις το κλιμάκιο της Τρόικας ζητά στοιχεία που παραμένουν σε βάθος χρόνου 10 ετών όσον αφορά τα οικονομικά δεδομένα. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ, Γιώργο. Καλό μεσημέρι. Επανερχόμαστε. Είναι μια φάση επιδίωξης ιδιωτικοποιήσεων αυτή ή θέλουν να ξέρουν από πού βρίσκει έσοδα το κράτος και αν μπορεί να βελτιώσει τις πηγές εσόδων του? Είναι διπλή. Είναι και τα δύο νομίζω. Αν πάμε πίσω πάλι στις δηλώσεις του κ. Ντάιζενμπλουμ, είπε θα εξαρτηθεί η συμφωνία από τη βιωσιμότητα. Λοιπόν, τι σημαίνει? Για να είναι βιώσιμο το δάνειο, το χρέος που θα πάρουμε, θα πρέπει να γίνουν, όπως λέχθηκε και πριν, να πάρθουν κάποιες δύσκολες αποφάσεις. Μία από αυτές ίσως είναι η μετοχοποίηση, η ιδιωτικοποίηση. Αυτό ίσως να πρέπει να γίνει. Εκεί που πρέπει όμως να σταθούμε εμείς είναι δεν θα πρέπει να επιτρέψουμε να γίνουν αυτές αυξάνοντας περαιτέρω την ανεργία στην Κύπρο. Δηλαδή πρέπει να θέσουμε κάποιες παραμέτρους στις μετοχοποιήσεις ίσως. Λοιπόν, άρα, εάν θα μπει κάποιος στρατηγικός επενδυτής, θα πρέπει να αναλάβει και να δει ότι η Κύπρος περνά ναι μεν δύσκολες στιγμές, αλλά δεν θα πάμε να ξεπουλήσουμε
τα περιουσιακά μας στοιχεία, αν θέλετε, και να αφήσουμε κόσμο να μείνει στο δρόμο περισσότερο. Θα ήταν σαν να χειροτερεύουμε τα πράγματα. Από αυτό η ανεργία δηλαδή είναι ένας πολύ σημαντικός παράγοντας στον οποίο πρέπει να σταθούμε. Δυστυχώς με τον ρυθμό που πάμε αυξάνεται συνεχώς. Και αν πάμε σε μέτρα λιτότητας, όπως φαίνεται να μπαίνουμε τώρα, ο ρυθμός αυτός θα αυξηθεί. Δεν ξέρω πού θα πάει, αλλά στην Ελλάδα είναι στο 25 τώρα, αν δεν κάνω λάθος. Είμαστε στο 14,7. Εάν μπούμε στο μνημόνιο με μέτρα λιτότητας, ιδιωτικοποιήσεις με απολύσεις, θα περάσει το 20. Υπάρχει τρόπος να γίνουν ιδιωτικοποιήσεις χωρίς απολύσεις? Πρώτα απ' όλα, εγώ θα πω είμαι υπέρ των ιδιωτικοποιήσεων για θέματα παραγωγικότητας. Ξεκάθαρα να δούμε κάποιες εταιρείες που μπορεί να ξέρουμε από παλιά ήταν κυβερνητικές, η British Telecom, είναι τώρα η O2, είναι μια παγκόσμια πολύ παραγωγική εταιρεία. Συνήθως οι οικονομολόγοι που είναι υπέρ των ιδιωτικοποιήσεων είναι για θέματα παραγωγικότητας. Χωρίς παραγωγικότητα δεν υπάρχει ανάπτυξη. Αλλά όμως υπάρχει μια σημαντική παράμετρο ο κ. Σταυρινίδης αυτή τη στιγμή, λέει ότι σε μια περίοδο ανεργίας, αν ιδιωτικοποιήσεις και απολύσεις, είναι τεράστιο το κοινωνικό κόστος και πρέπει να το δούμε. Δεν μας είπε ότι είναι εναντίον των ιδιωτικοποιήσεων. Συμφωνώ, γι' αυτό πρέπει να βρούμε την καλύτερη λύση. Υπάρχει άλλη λύση που μπορούμε να κάνουμε σήμερα, όμως θεωρούμε είναι χειρότερη από την ιδιωτικοποίηση, που είναι το κούρεμα των δανείων που πήρε η προηγούμενη κυβέρνηση από τα ταμεία πρόνοιας. Από την 1η του 2013 έχουμε αλλάξει τον νόμο και μπορεί η Δημοκρατία να μην πληρώσει όποιο τοπικό δάνειο θέλει. Ώστε δεν θέλουμε να κάνουμε. Αυτό επειδή εμείς δεν το ξέρουμε. Βεβαίως. Από την αυτή τη στιγμή αυτό το δάνειο που έδωσαν οι μη κρατικοί οργανισμοί μπορεί να μην επιστραφεί, έχει τη δυνατότητα η κυβέρνηση να μην το επιστραφεί? Έχει αλλάχθει ο νόμος, ήταν μέσα στο πακέτο των νόμων που περάσανε τον Δεκέμβριο, όπου μπορεί η κυβέρνηση, νομίζω συμφωνούν οι εταίροι, να αλλάξει τους όρους του δανείου και πρέπει να πάρει μια συμφωνία με ένα πολύ μικρό ποσοστό των δανειοδοτών. Δεν είναι ανάγκη να πάρει συμφωνία από όλους τους δανειστές της. Αυτό είναι για τα τοπικά δάνεια. Ναι, αλλά επειδή κάποιοι τονίζουν ότι αυτό το δάνειο λύγει εντός Μαρτίου, υποτίθεται αυτό που δόθηκε από τους ημικρατικούς. Μπορεί να το ανανεώσει δηλαδή, μπορεί να το διαγράψει, μπορεί να κάνει ό,τι θέλει. Δεν θα λέω είναι καλύτερη λύση, αλλά να δούμε τις λύσεις που έχουμε μπροστά μας, όχι τις λύσεις που δεν είναι εφικτές. Ή θα πάμε για πιθανό μετοχοποίηση, ιδιωτικοποίηση, ή θα πάμε για πιθανό μερικό κούρεμα των τοπικών δανείων, ή θα πάμε πιθανό για μετοχοποίηση άτομων που έχουν κυπριακά χρεόγραφα. Όλες έχουν πολύ επώδυνες επιπτώσεις. Η ανεργία είναι ένα πολύ σοβαρό θέμα και όντως είναι ένα θέμα που πρέπει να κοιτάξουμε, γιατί όντως δεν του έχουμε δώσει τη σωστή σημασία. Αλλά να καταλάβουμε ότι δεν έχουμε επιλογές μαγικές. Είναι μεταξύ 3-4, πιθανόν 5 και ένας συνδυασμός. Αυτές είναι οι επιλογές. Κύριε Φλωρεντιάδη. Εγώ νομίζω ότι εκεί που θέλω να συγκεντρωθώ είναι ότι υπάρχουν αυτές οι διάφορες λύσεις, αλλά πιστεύω ότι η κύρια λύση θα πρέπει να είναι η υπογραφή, να έρθουμε σε συμφωνία και να υπογράψουμε το μνημόνιο το συντομότερο δυνατό. Δεν μας αρέσει γιατί θέλουμε να λέμε να το διαπραγματευτούμε, αλλά μακάρι αν ήμουν σε θέση να σας πω ότι υπάρχουν άλλες θέσεις ή μπορούμε να περιμένουμε για αυτό το ενδεχόμενο, νομίζω όσο περιμένουμε καθυστερούμε. Και θα σας πω και κάτι άλλο που είναι πολύ σημαντικό. Όλα αυτά τα επώδυνα για τα οποία συζητούμε μπορεί να μετριαστούν εάν επανέλθει η αισιοδοξία και η εμπιστοσύνη στο κυπριακό κράτος και στην κυπριακή οικονομία. Αυτή τη στιγμή αυτό που μας πληγώνει πάρα πολύ είναι η απουσία αυτής της εμπιστοσύνης. Δηλαδή με το να φανεί ότι αντιμετωπίζεις τα προβλήματα σου με αποφασιστικό τρόπο, πιστεύω ότι θα επανέλθει σε κάποιο βαθμό η εμπιστοσύνη και θα σε γλιτώσει από τα χειρότερα. Εάν μπεις μέσα σε ένα μίζερο κύκλο που συνέχεια δηλαδή αντιστέκεσαι στο κάθε τι, και εγώ θυμάμαι από την ημέρα που άρχισε αυτή η διαπραγμάτευση, από την ημέρα που κάναμε την αίτηση, είχαμε κάστρα, είχαμε την ΆΤΑ, το 13ο, δηλαδή συνεχώς έχουμε τα κάστρα μας τα οποία δεν λέω ότι θα τα θυσιάσουμε, αλλά πρέπει να δούμε ότι ο στόχος μας είναι να σώσουμε την Κύπρο από χρεοκοπία. Αυτός πρέπει να είναι ο στόχος μας.
το ότι θα υπάρξει τίμημα θα πρέπει να πληρώσουν όλοι οπωσδήποτε για να αποφευχθούν τα χειρότερα. Αυτό είναι το μήνυμα που θα ήθελα να δώσω. Εύκολο να το λες βέβαια, πιο δύσκολο να το... Δεν μου μιλάτε συγκεκριμένα για τις ιδιωτικοποιήσεις όμως. Ποια άποψη έχετε εσείς, δηλαδή πού θα καταλήξει το θέμα, και είναι αυτό που συζητούν όλοι σήμερα. Να σας πω, εγώ νομίζω ότι είναι πολύ σωστά που γίνεται ο διαχωρισμός μεταξύ των ιδιωτικοποιήσεων και του εργασιακού καθεστώτος των υπαλλήλων που είναι σε αυτόν. Γνωρίζω και ιδιωτικές εταιρείες, στις οποίες οι εταιρείες ιδιωτικού δικαίου, στις οποίες οι εργαζόμενοι έχουν αρκετά δικαιώματα. Άρα δεν βλέπω ότι μόνο μέσα στο δημόσιο ή στον ημικρατικό τομέα διασφαλίζονται. Δεν θα έπρεπε να ήταν έτσι κανονικά. Θα έπρεπε να είναι, νομίζω υπάρχουν και στον ιδιωτικό τομέα. Άρα εκεί νομίζω θα είναι καλό να μετατεθεί η προσοχή. Ναι, επιτρέψτε όμως την απολογική σκέψη που μπορεί να φαίνεται και λίγο απάνθρωπη, αλλά κάποιοι λένε ότι είναι πάρα πολλοί εργαζόμενοι στους ημικρατικούς οργανισμούς και ότι ο μόνος τρόπος να αποδώσει μια ιδιωτικοποίηση είναι να αυξήσουν την παραγωγικότητά τους λιγότεροι εργαζόμενοι. Μα αυτό είναι θέμα του ρυθμιστή, βεβαίως. Αν μιλούμε για την ΑΕΚ, έχει ρυθμιστή η αγορά ενέργειας. Οι ενέργειες του ρυθμιστή βεβαίως θα αλλάξουν και τη στρατηγική της εταιρείας. Δηλαδή, αν ο ρυθμιστής πει μειώσει το ρεύμα κατά 30% σε ένα χρόνο, νομίζω μόνο με δραματικές μειώσεις θα μπορεί να κάνει μια κυβερνητική ή ιδιωτική εταιρεία. Να σας πω, πάνω σε αυτό έχετε δίκιο. Έχετε δίκιο, απολύτως δίκιο. Και είναι φυσικό να το σκέφτεται ο καθένας. Εγώ πιστεύω όμως ότι πρέπει να είμαστε και οι ίδιοι κάπως πιο αισιόδοξοι ως ανθρώποι, δηλαδή ίσως χαθούν κάποιες θέσεις εργασίας, θα έχει κόστος, αλλά θα πρέπει να δημιουργήσουμε άλλες θέσεις εργασίας. Δηλαδή η οικονομία έχει μια δυναμική, πρέπει να έχει μια ευληγησία. Δεν σημαίνει, πιστεύω ότι εάν υπάρχουν κάποιες θέσεις εργασίας, περιορισμένος αριθμός, γιατί αν πάμε σε μαζικές απολύσεις, συμφωνώ ότι θα χειροτερεύσει πάρα πολύ το πρόβλημα. Αλλά εάν υπάρχει κάποια αναδιάρθρωση που πρέπει να γίνει, δεν πρέπει να είναι δηλαδή εμπόδιο για να γίνει. Πιστεύω ότι μια οικονομία έχει δυναμικό χαρακτήρα και πρέπει να φροντίσουμε να έχουμε ως κράτος τις δομές ώστε να μπορούμε και να επανεκπαιδεύσουμε και να στηρίξουμε και όποιον κόσμο. Στο μεταξύ έχουμε και 15% ανεργία και αυτούς πρέπει να τους στηρίξουμε και πρέπει να τους βοηθήσουμε. Αλλά αν δεν έρθει η ανάπτυξη και η ανάκαμψη, δυστυχώς θα μπούμε σε αυτό το λούκι, το οποίο θα φέρνει αυξανόμενη ανεργία, φοβάμαι. Ναι, την βρήκε όμως ποτέ η Ευρώπη αυτή την μαγική συνταγή για να την βρούμε εμείς? Όχι μόνο δεν την βρήκε. Εμείς τώρα. Όχι μόνο δεν. Κοιτάξτε, γι' αυτό φωνάζουν οι Ιταλοί, γι' αυτό φωνάζουν οι Ισπανοί, γι' αυτό φωνάζουν οι Πορτογάλοι. Γι' αυτό φωνάζαμε και προεκλογικά εμείς, κύριε Σταυρινίδη. Όχι μόνο δεν την βρει, την έχει χάσει εντελώς τη φόρμουλα. Και αυτό αποδεικνύεται και από προσωπικότητες διεθνούς κύρους, όπως ο οικονομολόγος Στίγκλιτς, νομπελίστας. Αυτός ο κύριος Στίγκλιτς έχει πει σε άρθρο εδώ των Reuters ότι η Ευρώπη όχι μόνο πάει με λάθος φόρμουλα, αλλά δεν το έχει καταλάβει ακόμη. Και προσπαθεί να εφαρμόσει την ίδια λαθασμένη φόρμουλα που εφάρμοσε σε αρκετές χώρες με το ίδιο καταστροφικό αποτέλεσμα. Τα μέτρα λιτότητας χωρίς ανάπτυξη. Δηλαδή, αν μπει σε αυτό το φαύλο κύκλο, μόνο μέτρα λιτότητας, αυξάνεται η ανεργία, οι θέσεις εργασίας από πού θα έρθουν? Όταν δεν επενδύεις σε αυτές, βραχυπρόθεσμα. Να σημειώσω ότι διάβαζα ένα άρθρο, εντάξει, νομίζω ότι ήταν σε συνδικαλιστικό βήμα, αλλά δεν έχει ιδιαίτερη σημασία, που έλεγε ότι πάνε να κάνουν στην Κύπρο, ότι κάνουν στην Ελλάδα. Γιατί να πετύχει, κύριε Αποστολίδη? Γι' αυτό χρειαζόμαστε και δικό μας στρατηγικό σχέδιο. Ό,τι μας πει το μνημόνιο και ό,τι πρέπει να κάνουμε για να είμαστε στο μνημόνιο, δεν σημαίνει ότι αφαιρούμε το γεγονός ότι πρέπει να κάνουμε δικό μας στρατηγικό σχέδιο. Και αλλά αν κάνουμε ό,τι μας πει το μνημόνιο, μπορεί να μην πετύχει. Να μην πετύχουμε. Είμαστε πρώτα στις πρώτες 20 χώρες στον κόσμο για διευκόλυνση επιχειρήσεων. Έχουμε πέσει στην 35η θέση με διάφορους κανονισμούς και τις φορολογίες που δεν τις έχουμε σκεφτεί να είναι παραγωγικές ούτε για το κράτος ούτε για την επιχείρηση. Μπορούμε να βάλουμε κάποιους στόχους, να γίνουμε μπάρι στις πρώτες 20 χώρες στην ευκολία
να έρχονται επιχειρήσεις στην Κύπρο. Μπορούμε να φιλελευθερωποιήσουμε κομμάτια του χρηματοοικονομικού τομέα. Μπορούμε να φιλελευθερωποιήσουμε κάποια άλλα κομμάτια της οικονομίας που ξέρουμε δεν είναι τόσο παραγωγικά. Σίγουρα η ανάπτυξη είναι πολύ σημαντική και πρέπει να δώσουμε βάση. Ένας από τους τρόπους που μπορούμε να δώσουμε βάση είναι να ξέρουμε και εμείς τι είναι η δική μας στόχη πέρα από τη Τρόικα. Η Τρόικα, ο στόχος της είναι να πάρει πίσω το δάνειο που θα πάρει από εμάς. Ο δικός μας στόχος και είναι. Είναι γεγονός ότι. Διότι κάποιοι λένε ότι δεν τα κατάφερε η Ευρώπη και τώρα προσπαθεί να εφαρμόσει μια φόρμουλα. Συμφωνώ μέσα σε αυτό το. Αλλά αποτυχημένη. Δυστυχώς εκεί που νομίζω δεν έχει βρεθεί ακόμη η χρυσή τομή μεταξύ της στήριξης και των μεταρρυθμίσεων. Της στήριξης από τις χώρες του Βορρά και των μεταρρυθμίσεων που πρέπει να εφαρμόσουν οι χώρες του Νότου. Αυτό σαν οικονομολόγος το βλέπω ότι είναι μεγάλο πρόβλημα. Βλέπω ότι οι μεταρρυθμίσεις στις χώρες του Νότου είναι πολύ αυστηρές και δεν είναι καθόλου δημοφιλής. Δεν έχει εξηγηθεί καλά στον κόσμο ότι το ότι έχεις ένα ευρώ, έχεις αυτό το νόμισμα, ενδεχομένως να χρειάζεσαι να είσαι τόσο ανταγωνιστικός όσο ίσως οι Γερμανοί ή αυτές οι βόρειες οικονομίες που τα πηγαίνουν σχετικά καλύτερα, και αυτό πιστεύω είναι το μεγάλο ζητούμενο για την Ευρώπη, για να βρει ένα συμβιβασμό ο οποίος θα έχει διάρκεια και όχι να έχουμε αυτούς τους διαξυφισμούς μεταξύ Βορρά και Νότου, τις οποίες ομολογώ ότι μου προκαλούν ανησυχία. Να σας ευχαριστήσω πολύ που ήσασταν μαζί μας. Απλώς να σημειώσω, και έχει σχέση με τα όσα συζητούσαμε, που θα πάμε τώρα στη Λεμεσό. Το λέω σε οικονομολόγους, διότι πολλές φορές σας κατηγορούν ότι κάνετε σχέδια επί χάρτου, αλλά δεν αντιλαμβάνεστε τι συμβαίνει στην πραγματικότητα. Όπου σήμερα. Πράγμα που είναι λάθος. Όπως αντιλαμβάνεστε σήμερα. 2.000 άποροι μαθητές αποφασίστηκε πώς θα συντίζονται σήμερα στη Λεμεσό. Αυτό είναι το επόμενο θέμα μας. Αν αυτές είναι οι επιπτώσεις και θα πάμε ακόμα χειρότερα, δεν ξέρουμε τι θα μας σώσει. Θα σας ευχαριστήσω πολύ που ήσασταν μαζί μας. Πάμε αμέσως στην Λεμεσό. Μας ακούει, μας παρακολουθεί ο πρόεδρος της σχολικής εφορίας Λεμεσού, Ντίνος Έλληνας. Κύριε Έλληνα, καλό μεσημέρι. Καλό σας μεσημέρι. 2.000 άποροι μαθητές, μας φαίνεται τεράστιος ο αριθμός. Για την επαρχία Λεμεσού είναι πολύ μεγάλος αριθμός. Εάν η αριθμή αυτή παγκύπρια σήμερα μιλούμε για 10 με 12.000, αντιλαμβάνεστε ότι το πρόβλημα επεκτείνεται. Οι επώδυνες συνθήκες οι οποίες βιώνουμε αυξάνουν το πρόβλημα και πρέπει η ευαισθησία μας να είναι πολύ δυνατή για να καλύψουμε όλες αυτές τις ανάγκες με τα συσίδια και τα κοινωνικά παντοπολία. Και πείτε μας λίγο, δώστε μας λίγο τις λεπτομέρειες για το τι ανακοινώσατε σήμερα, τι αποφασίστηκε, να πούμε αν όλα εξελίχθηκαν σύμφωνα με τον προγραμματισμό, παρουσία και του Υπουργού Παιδείας αλλά και του Μητροπολίτη Λεμεσού. Ναι, πραγματικά σήμερα ανακοινώσαμε τη συλλογική προσπάθεια της εταιρείας Carrefour μαζί με τη Μητρόπολη Λεμεσού και τη σχολική εφορία Λεμεσού για να καλύψουμε τις ανάγκες για 2.000 άπορους μαθητές σε όλες τις δημαρχούμενες σχολικές εφορίες της Λεμεσού. Αντιλαμβάνεστε ότι ήταν ένα μεγάλο επίτευγμα αυτό το οποίο ανακοινώσαμε σήμερα. Είναι για 2 σχολικές χρονιές και αυτό το πράγμα στοχεύει και σε περαιτέρω επέκταση στην ένδυση και στην υπόδειξη αυτών των παιδιών με φιλανθρωπικές εκδηλώσεις πάλι των ίδιων φορέων της Μητρόπολης και του Carrefour, έτσι ώστε αυτά τα παιδιά να ολοκληρώσουμε το πρόγραμμα μας σε ό,τι αφορά και την ένδυση και την υπόδειξη, όχι μόνο το πρόγευμα. Πείτε μας λίγο διαδικαστικά τι θα συμβαίνει, διότι συνομιλούσαμε χθες προετοιμάζοντας αυτή την εκπομπή με την ανταποκρίτρια μας την Σωτηρούλα την Χριστοφίδου, που μου έλεγε χαρακτηριστικά ότι δεν είναι απλώς να προσφέρεις κάτι, είναι πώς θα ετοιμαστεί το πρόγευμα, πώς θα μεταφερθεί σε απόλυτα υγιεινές συνθήκες στους μαθητές, και ότι αυτά πολλές φορές τα διαδικαστικά είναι μεγαλύτερα προβλήματα σε σχέση με την ίδια την προσφορά, που φαίνεται να υπάρχουν συμπατριώτες μας οι οποίοι έχουν την διάθεση να προσφέρουν και καμιά φορά στην διαδικασία είναι που προσκρούμε. Σίγουρα οι εμπλεκόμενοι φορείς οι οποίοι ανακοινώθησαν σήμερα, η Carrefour έχει προσφέρει τα υλικά για την κατασκευή των σάντουιτς, όπως είναι το χαμ, το τυρί, η φραντζόλα, το βότυρο
και το νερό. Αυτά τα υλικά μεταφέρονται στην Ιερά Μητρόπολη Λεμεσού στην κουζίνα, η οποία είναι κάτω από υγειονομικές συνθήκες, είναι χάζαπ η κουζίνα της Μητρόπολης Λεμεσού, και εκεί από εθελοντές γύρω στα 30 με 35 άτομα κάθε πρωί στις 6 ώρα κατασκευάζουν σήμερα που μιλούμε 1560 σάντουιτς και θα επεκταθεί μέχρι 2.000 μέχρι το τέλος της σχολικής χρονιάς. Από εκεί και πέρα έχουμε αγοράσει υπηρεσίες από αυτοκίνητα με ελεγχόμενη θερμοκρασία, τα οποία θα μεταφέρουν αυτά τα σάντουιτς κάτω από υγειονομικές συνθήκες στα κηλικεία, θα τα ζεσταίνουν τα κηλικεία και με διακριτικότητα θα τα προσφέρουν στους άπειρους μαθητές, έτσι ώστε η όλη προσπάθεια να μην στιγματίζει αυτά τα παιδιά, να μην φαίνονται στην κοινωνία ότι αυτά τα παιδιά είναι δεύτερης κατηγορίας. Η όλη προσπάθεια μας είναι να εφαρμόσουμε ένα πρόγραμμα το οποίο να στοχεύσει στην κοινωνική μας προσφορά, αλλά παράλληλα να μην δώσουμε στίγματα σε αυτά τα παιδιά ότι είναι δεύτερης κατηγορίας. Μιλάμε για Λεμεσό, να το διευκρινίσουμε αυτό, είναι για τον Δήμο Λεμεσού, είναι για τους... Σε 6 δημαρχούμενες περιοχές της Λεμεσού είναι Δήμος Λεμεσού, Δήμος Γερμασόγειας, Δήμος Πολεμιδιών, Δήμος Αγίου Αθανασίου, Δήμος Μέσα Γειτονιάς και Δήμος Γερμασόγειας. Κάποιος θα μπορούσε να σας ρωτήσει, εντάξει, τα παιδιά που βρίσκονται πλέον, εντάξει, μπορεί να μην είναι και δική σας αρμοδιότητα, αλλά τα έχει σκεφτεί κάποιος, παιδιά που ζουν στις αγροτικές περιοχές και που πιθανόν αντιμετωπίζουν ευρύτερα προβλήματα? Γίνεται κάποια σκέψη έτσι, ευρύτερης αντιμετώπισης αυτού του προβλήματος? Εδώ είναι που πρέπει να θίξουμε ότι η πολιτεία στην όλη προσπάθεια των ιδιωτικών φορέων έχει μείνει απαθής. Με σπασμωδικές κινήσεις τους τελευταίους 6 μήνες δεν κατάφερε να οργανώσει και να προσφέρει σαν πολιτεία αυτό το πράγμα το οποίο προσφέρουν ο ιδιωτικός φορέας και όλοι οι ιδιωτικοί φορείς Παγκύπρια και η Μητροπόλης Παγκύπρια. Αντιλαμβάνεστε ότι πρέπει το Υπουργείο Παιδείας, και ελπίζω ο νέος Υπουργός έχει τονίσει σήμερα ότι δεν πρέπει να ανεχόμαστε πλέον να έχουμε συσίδια και κοινωνικά παντοπολία. Πρέπει να δούμε όλοι από